Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, είμαι πολλά χαρούμενη σήμερα, Μιχάλη μου, γιατί θα δείξω τα καρπασίτικα παραδοσιακά κουλούρια που γίνονται με αναρί, μυζήθρα και ζυμώνονται, τα λένε και γαλένα, και ζυμώνονται μόνο με γάλα. Ό,τι γάλα έχουμε, εγώ θα τα ζυμώσω με κατσικίσιο. Το γάλα δεν το φέραμε όμως, πρέπει να το φέρουμε και πιο κοντά. Βεβαίως. Το ένα ψωμί φαγώθηκε στο μεσημεριανό, το άλλο το φτιάξαμε σε παξιμάδια και είναι 3 διαθέσιμα. Αύριο θα φύγουν. Φίλες μου, έναν δεξινό Μιχάλης, έκοψε ένα κομματάκι. Θα το απολαύσω. Πολύ αυθάτο φίλοι και φίλες, μυρωδάτο, αλλά μαζί με λίγο τυράκι ή λίγο χαλούμι να απογειώνεται. Στη συνέχεια μετά, φίλες και φίλοι μου, έχουμε ένα ανώτερο καθήκον τώρα. Πάμε. Φίλες μου, δοκιμάστε το, κάντε τα, απολαύστε τα και καλή συνέχεια. Ναι, πες μου. Θέλω και εγώ μάτυράδι. Τι θέλεις, παξιμάδι? Ναι. Εντάξει, να σου δώσω σε σένα. Είναι μια συνταγή, φίλες μου, που μου την έδωσε πριν χρόνια η φίλη μου η Λένια από Καρπάση. Τούτον έκαμε το κόπι που το τετράδιο της μάμας της. Που ήρθε ένα παιδό και έφτιαχνε τα, αλλά έφτιαχνε τα και στο Καρπάσι. Το κατεχόμενο μας Ριζοκάρπασο, είναι κοντά στον Αποστόλον Ανδρέα. Το Καρπάσι μπορεί να είναι κατεχόμενο, αλλά φίλες και φίλοι μου, συγκινούμε που το λέω, πρέπει να διατηρούμε τον πολιτισμό μας, τα ήθη και τα έθιμα. Τούτα δεν μπορεί, Μιχάλη μου, να μας τα πιάσει κανένας, ειλικρινά. Σίγουρα. Τα μυαλά μας δεν θα μας τα αλλάξουν. Την κουλτούρα μας δεν μπορούν να μας την αλλάξουν. Και συνεχίζουμε. Πολλά ωραία. Ξέχασες να χαιρετήσεις. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι. Και συνεχίζουμε με τη συνταγή. Τούτα, Μιχάλη μου, τα καρπασίτικα εκάμναν τα το Πάσχα. Και εμοσχολή. Τα έκανες και την περασμένη εβδομάδα και φαγώθηκαν. Ακριβώς. Ας το πει και φύγει. Έχουν τόσο ωραία μυρωδιά που τα παιδιά μου κάτω τα μυριστήκαν, ήρθαν πάνω, επήραν έναν και μετά επήραν ακόμα έναν. Ο Μιχάλης έφαγε ένα μόνος του σχεδόν. Αρχικά είδα 5, λέω πώς θα φάμε 5 ψωμιά. Τελικά. Αλλά έγιναν ανάρπαστα. Έγιναν ανάρπαστα, έγιναν γιάωμα. Όπως λέμε στην Κύπρο. Και θα σας τα δείξω και εσάς. Όπως έχω πει προηγουμένως, τούτα τα κουλούρια τα έκαναν το Πάσχα. Και εγώ έχει χρόνια που τα κάνω. Βασικά τα έκανα, Μιχάλη, στο ξυλόφουρνο και τα κάνω στο ξυλόφουρνο. Αλλά τώρα λόγω του βίντεο και για τις κοπέλες που δύσκολο. Ναι, είναι και λίγη ποσότητα, θα τα φτιάξω στον ηλεκτρικό μου το φούρνο. Πάλι θα μυρίσει το σπίτι, πάλι θα τα απολαύσουμε. Ωραία. Και πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Αλλά δεν έφερα το γάλα. Ξέρω το γάλα. Έξω μπορεί να με βάλουν μαυρόκοκο, εγώ βάλω μαυρόκοκο. Κάθε τόπο ελβρασί να μην και σε άλλους του νησιού μας με διάφορες παραλλαγές. Κάθε νοικοκυρά, βιντεογραφείς τώρα. Μιχάλη μου, εντωμεταξύ φτιάχνουν τα και σε άλλους τόπους του νησιού μας και ο καθένας μικροαλλαγές κάνει. Ναι, η βασική συνταγή είναι αυτή που να δείξω. Αλλά κάτι που μας βολεύει πιο καλά θα το κάνουμε. Τούτη είναι η συνταγή που πήρα, τούτες είναι οι δικές μου οι σημειώσεις και αλλαγές. Τυπωμένη στον υπολογιστή. Ναι, πριν πολλά χρόνια. Κάθε φορά που τις φτιάχνεις, κάτι αλλάσω πάντα. Σε όλες τις συνταγές κάτι. Δοκιμάζεις. Ακριβώς. Κατεβάζεις ιδέες και δοκιμάζεις. Ναι. Και ό,τι σου αρέσει το σημειώνεις πάνω στη συνταγή. Ακριβώς. Σαν στη συνταγή αυτή, το βούτυρο σπράι, τούτο το βούτυρο, είναι φυτικό, λιώνουν το. Εγώ δεν το λιώνω. Ριζάζω το μαζί με το αλεύρι μου. Μαλακό βούτυρο, χρειάζεται βράσιμο να λιώσει. Το να του βάλω στη διαδικασία, λέρωνο και παραπάνω σκεύη. Και εκτός του άλλου, νομίζω ότι που τη μυρωδιά του, έτσι νομίζω εγώ. Και έτσι προτιμώ να το βάλω όπως είναι. Απευθείας. Μεγάλη ευκολία. Και αρχίζουμε με τα υλικά μας. Πες μας τα υλικά λοιπόν. Μες στη σκάφη μου, φίλες μου, πολλά βολική σκάφη, ειλικρινά. Ναι, είναι κατάλληλη για ζυμώματα. Εδώ έχω 1 κιλό αλεύρι, τα 500 γραμμάρια είναι χωριάτικο και τα άλλα 500 είναι φαρίνα 0,0. Αλεύρι δυνατόν για μπισκότα. Για μπισκότα, ναι. Είναι μισό φαρίνα και μισό χωριάτικο 1 κιλό. Το χωριάτικο είναι για ψωμιά. Ναι. Θέλω προζύμι, το έχω ζυγισμένο πριν να μπει, είναι 200 περίπου γραμμάρια. Για κάθε κιλό αλεύρι,
Ως συνήθως χρησιμοποιώ 200 με 250 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι έτσι καλό. Είναι ανατζινισμένο, έτοιμο, δέτε ωραίο που είναι, εμπαμένο, έτοιμο. Μυρίζει προζύμι. Μυρίζει προζύμι. Ούτε να είναι ξυνισμένο. Όχι, όχι. Είναι ωραίο προζύμι, δυνατό προζύμι. Χρησιμοποιούμε 200 με 250 γραμμάρια προζύμι. Αλλά τον τελευταίο καιρό, φίλες μου, εκτός που το προζύμι, χρησιμοποιώ στα ζυμωτά μου και μαγιά. Να χρησιμοποιήσω και ένα φακελάκι μαγιά 11 γραμμάρια. Αν δεν έχετε προζύμι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε Βάλω 2 φακελάκια. 3. Θα βάλω και 3 μπορεί να πάρει, διότι μπαίνει η αναρή, πόσο υγρό μέσα, η μυζήθρα, η αναρή, και μπορεί να βάλουν και 3 των 11 γραμμαρίων, δηλαδή 33 γραμμάρια. Αν πάλι δεν θέλουν να βάλουν μαγιά, μπορούν να το συνεχίσουν με το προζύμι. Να βάλουν διπλάσιο προζύμι. Όχι, δεν χρειάζεται. Απλώς θα πάρει παραπάνω χρόνο. Δεν θέλει να βάλεις παραπάνω. Μάλιστα. Θα βάλεις το ίδιο προζύμι, αλλά θα σου πάρει παραπάνω χρόνο για να φουσκώσει η ζύμη σου. Ακριβώς. Εξηγούμε τα τούτα γιατί έτυχε που το έκανα με όλο μαγιά. Έτυχε που το έκανα με μόνο προζύμι και γι' αυτό μου τα εξηγώ. Και με μίξ. Και με μίξ. Τώρα όμως προτιμώ τα τελευταία έκανα τα με μίξ και γίνανε εξαιρετικά. Ούτε μυρίζει η μαγιά μέσα όταν μπήκε το προζύμι. Υπερισχύει το προζύμι, η μυρωδιά του προζύμιου. Και γίνονται πολλά αφράτα. Ναι, πράγματι ήταν πολύ αφράτα και τόσο μυρωδάτα που έτσι βραστό που έπαιρνε από το φούρνο, μα τρογόταν. Και επειδή είναι αφράτα, Μιχάλη, τούτα γίνονται σε παξιμάδια. Στο ξυλό φουρνό, μετά βγάζω τα αφήνω να κρυώσουν και επειδή είναι κομμάτια, τα κόβω και τα ξαναβάλω πίσω στο ξυλόφουρνο που έκατσε η θερμοκρασία αλλά του. είναι περίπου στους 150 βαθμούς Κελσίου, με περίπου 140 και τα αφήνεις μέσα για να γίνουν παξιμάδια. Ναι, όταν δω ότι έγιναν παξιμάδια, άμα βάλεις και τη μαγιά, γίνονται πιο αφράτα, πιο ωραία. Άλλα υλικά. Τώρα, είναι το φυτικό βούτυρο. Ανάλατο. Είναι 180 γραμμάρια. Είναι περίπου 9 κουταλιές. Θα το ζυγίσουν όμως. Θέλει ζύγισμα, εντάξει. Πόσα γραμμάρια είναι η συσκευασία και να υπολογίσουν έναν περίπου. Είναι 350 η συσκευασία. 350, δηλαδή το 180 είναι λίγο παραπάνω από το μισό. Αν δεν υπάρχει σπράι, πάλι μπορούν να χρησιμοποιήσουν βούτυρο γάλακτος ανάλατο. Ή φυτικό βούτυρο άλλο. Επομένως θέλουμε και 180 γραμμάρια βούτυρο σπράι. Θέλω, η μυζήθρα μου είναι φρέσκα, η ανάλατη, είναι αυθότυρο, είναι 400 γραμμάρια, ωραία αναρή. Θέλω ζάχαρη 180 γραμμάρια. Επίσης, έχω τα διάφορα αρωματικά μου, όλα είναι αλεσμένα. Ένα κουταλάκι γλυκάνισο, τούτον εδώ, 3 γραμμάρια. Τούτα όλα που μισές κουταλιές είναι 1,5 γραμμάριο περίπου. Κουταλάκια. Μισό κουταλάκι είναι περίπου 1,5 γραμμάριο περίπου. Είναι γαρίφαλο. Μάλιστα. Είναι κανέλα. Είναι ζιζίμπρι. Στις ζύμες μας έχει μεγάλη σημασία το ζιζίμπρι. Τον τζίτζερ το αλεσμένο. Και στο κέντρο τι είναι? Στο κέντρο είναι το μεχλέπι. Μαχλέπι. Ναι, μισό κουταλάκι. Για αρωματικά. Επίσης έχω και ένα φαγγελάκι μαστίχα, 5 γραμμάρια. Η μαστίχα αυτή είναι ανεμιμημένη με ζάχαρη. Ναι. Μην αλέσετε 5 γραμμάρια μαστίχα. Θα σας έρθει πολύ. Με ζάχαρη μου. Θα σας έρθει πολύ. Πολύ μικρή, να βάλω 2-3 γραμμάρια. Ναι. Όπως εν τα άλλα. Τη μαγιά μας είπαμε την ένα φακελάκι 11 γραμμάρια, το αλάτι. Το γάλα που βλέπω. Το γάλα. Είναι κατσικίσιο, φίλες μου, βρίσκεται εδώ στις υπεραγορές, υπάρχει το κατσικίσιο, αλλά μπορείτε και ό,τι γάλα έχετε από βοσκό. Και αγελαδινό, και πρόβιο να το χρησιμοποιήσετε. Το κατσικίσιο είναι ωραίο. Πολλά ωραίο, διάλλον άρωμα, άλλη γεύση. Είναι μισό λίτρο. Να βάλουμε λίγο όσο πάρει. Έχουμε τα ογκομετρικά μας, φίλες μου, που μπορούμε εύκολα να μετρούμε. Μια ζυγαριά και έναν ογκομετρικό είσαι μια χαρά. Ευκολύνει στη ζωή σου. Εδώ έχω το σουσάμι μου, είναι ένα ποτήρι, όχι πολλά γεμάτο, 100 γραμμάρια. Το μαύρο? Το μαύρο είναι ο μαυρόκοκκος. Μαυροσούσαμο. Μαυροσούσαμο είναι ένα κουταλάκι 3 γραμμάρια. Τούτα είναι σωστή κοκκί. Ναι, δεν είναι αλεσμένα. Ναι, όπως και ο γλυκάνισσος είναι σωστός κόκκος. Είναι ένα κουταλάκι, άλλα 3 γραμμάρια.
Μάλιστα. Και λίγο λεμονάκι. Και λίγο λεμονάκι και λίγο νερό. Ένα λεπτό. Θα βράσουμε λοιπόν το σουσάμι με Ναι, νερό. να βάλουμε λίγο νεράκι. Να τα καλύψει. Ναι, να βάλουμε το λεμονάκι τους και μόλις κοχλάσουν σβήνουμε τα. Και αφήνουμε Να το. πάρω μια πράση και Ναι. σβήνεις τα. Αν έγκαμον τη διαδικασία, θα ξεκολλά το σουσάμι και θα πέφτει Από τα ψωμιά. από τα ψωμιά. Οπότε τώρα προχωρούμε με την εκτέλεση. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Εύκολη διαδικασία. Απλώς να μαζευτούν υλικά. Είναι πασχαλινά. Πασχαλινά, γιορτινά, που τα κάναμε παρέα. Ναι. Η μια ζήμωνε, η άλλη Ναι, τα έπλαθε. γιορτές Ακριβώς, ήταν ο φούρνος, ήταν να έρθουν οι συγγενείς. Πάμε. Με την εκτέλεση. Τι Με θα την κάνουμε εκτέλεση. τώρα. Θα μπει η μαγιά πρώτα. Άρα βάζεις από την αρχή τη μαγιά. Ναι, να μπει η μαγιά μου. Το αλεύρι είναι κοσκινισμένο, φίλες και φίλοι μου, Πολλά σημαντικό. Κοσκινισμένο για να είναι αφράτο. Αφράτον, ωραίο. Μην τα μελάτε, να κάνετε μια δουλειά, να την κάνετε. Εσύ τα κοσκίνησες, γι' αυτό και δεν βλέπω Όχι. χωριστό το κυτρινοπόν Βέβαια. που είναι το χωριάτικο και χωριστά η φαρίνα που είναι πιο άσπρη. Έτσι. Τι θα βάλεις τώρα? Τη μαστίχα μου. Πάει τη μαστίχα λοιπόν. Για αρώμα. Μάρια, θα μπουν και τα άλλα αρωματικά. Όλα τα αρωματικά, όλα μαζί. Γι' αυτό το βάλα Ναι. έτσι. Να βάλω και λίγο αλατάκι στην άκρη αν ποτά. Καμιά μπρεσούλα. Και ανακατεύω τα φύλλες μου. Αρώματα. Μυρίσαν όλα τα αρωματικά που έχουμε βάλει μέσα. Όπως έχω πει, γιορτινά πρέπει να είναι πλούσια. Έτσι έκαναν τα ολόχρονα Μιχάλη, έκαναν τα το Πάσχα. Τώρα, Πάει τη ζάχαρη, όχι, το βούτυρο. πάει το βουτυράκι. Μπορώ να ριζιάσω το φυτικό βούτυρο. Μπορώ να ριζιάσω το αλευράκι μου. Οπότε αν δεν είχες το βίντεο θα έβαζες κατευθείαν από τη συσκευασία. Τι πράγμα? Το βούτυρο. Θα έπαιρνες 9 κουταλιές. Είναι ευκολία, απλώς επειδή θέλω Μιχάλη μου να το σχεδόν λίγο δείχνω. περισσότερο από τη μισή συσκευασία που είναι 350 γραμμάρια. Κάθε κουταλιά βούτυρο είναι περίπου 20 γραμμάρια. Είδες ότι βολεύει σκάφη. Έχεις και αρκετό χώρο. Τούτη μικρή ιδίως σε βόλεψε με πάρα πολλά. Ριζάζεις το τώρα. Ναι, να πιάσει Το παντού. αλεύρι να γίνει σαν κόκκι ριζού. Μπράβο. Έτσι. Τώρα κάνουμε το όπον εδώ και θα φέρω την αναρή. Επίσης, η αναρή, φίλες μου, η μυζήθρα, πρέπει να είναι στραγγισμένη. Που τη νύχτα θα την βγάλετε από τη συσκευασία της, θα τη σκουπίσετε με χαρτί κουζίνας και θα τη βάλετε στο ψυγείο. Μέσα σε ένα τέτοιο πιατάκι, ακάλυπτη, για να στεχνώσει. Το πρωί είναι να την βγάλετε για να μην είναι γκρία παγωμένη. Γιατί Να πάρει θερμοκρασία δωματίου. Ναι, γιατί θέλουμε να μην είναι γκρία μες στη ζύμη, για να μπουν εύκολα. το προζύμι και η μαγιά. Ακριβώς, θα την βάλω παγωμένη, θα την βγάλετε πιο νωρίς, να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου και θα την λιώσετε έτσι. Άμα είναι υγρή, λιώνει τόσο εύκολα. Ενώ άμα είναι πιο στεχνή και υλικά γνήσια. Καλά υλικά. Ακριβώς, τούτη είναι ωραία αναρή, ηλιοπρόπιο. Να είναι σχετικά φρέσκα. Φρέσκα βέβαια. Έπιασα την αυθημερόλητα ζεστή που την έπιασα. Και τώρα θα το ενώσω. Είδατε πως το έκαμα σε μικρά κομματάκια. Έλειωσα την. Τώρα να την ενώσω με το αλευράκι μου. Έτσι. Να θυσιάσετε το χρόνο σας, το πρωινό σας, το απόγευμα σας, ώρα που έχετε και θα φτιάξετε τούτα Αυτά τα ωραία. φανταστικά ψωμιά. Κουλούρια. Είναι ψωμιά τούτα, είναι κουλούρια. Το ψωμί. Ναι, αλλά τρώγονται με το βούτυρο, με το χαλούμι, είναι Πάρα πολλά πάει ωραία. αμέσως. Όταν βγει ζεστόν από το φούρνο, Και παξεμάδια είναι πολλά ωραία. δεν σταματάς. Είναι Επίσης, πειρασμός. ναι, φίλες μου, επίσης έχω ωραίες φλαούνες, ποικιλία, Έχουμε πολλά από βιβλία. γλυκές, με αναρί, με μαγιά με προζύμι, παραδοσιακές. Τις πασκές μας μπορείτε να τις δείτε και να τις φτιάξετε, ενώ κάνετε τις φλαούνες μπορεί να φύγετε λίγο φουκό και λίγη γέμιση του φουκού και δείχνω τη διαδικασία, να πάρετε κατσικίσιο κρέας, να το τηγανίσετε και να το βάλετε μέσα, δείχνω τη διαδικασία, είναι πολλά ώρες και εκείνες. Εμείς έδειξαμε τις με κοτόπουλο. Με κοτόπουλο, ναι, είναι πιο ωραίο και με κοτόπουλο. Επειδή είναι άσπρο το κρέας του κοτόπουλου, φαίνονται το πιο ωραίες. Ναι, Ενώ το αρνί ή το κατσίκι σκουραίνει το κρέας μέσα στην πασιά και είναι τόσο. και δεν έχει τόση ωραία εμφάνιση, αλλά η γεύση είναι... Είναι πάρα πολλά ωραίες. Έχω διάφορα, έχω πάρα πολλά ωραία κουλουράκια πασχαλινά.
Τα τσουρέκια σου φανταστικά. Πιστεύω ότι είναι τα καλύτερα τσουρέκια, δεν ξέρω, πάρα πολλά ωραία. Έχουν τον κόπο τους, διότι ζυμώνονται πολλές φορές, αλλά γίνονται πάρα πολλά ωραία. Έλειωσαμε και την Άνναρη, φίλες μου, την μυζήθρα μας. Τώρα, Μιχαλή, θα βάλω και τη ζαχαρίτσα. Έλα, γύρμουτη, πάρ' την παντού. Έλα, βάλ' με μέσα σέρκα μου και να πάρω παντού. Γύρμουτη και να κανονίσω. Τη ευχαριστώ, να σε καλά. 180 γραμμάρια ζάχαρη. Αν τα κάνετε την πρώτη χρονιά και δείτε ότι λίγο γλυκιά, μπορείτε να αφαιρέσετε ζαχαρίτσα. Μάλιστα. Και εγώ αλλάσω τα, δεν αφήνω τα. Αλλά απολαύσαν τα με την... Τέλεια. Τούτη είναι η συνταγή. Τούτη είναι η συνταγή, έτσι σημειωμένη με κόκκινα. Είναι οι νέες σημειώσεις για να τις ξεχωρίσω από τις παλιές που το γράψα με κόκκινο και να σας τα δείξω και εσάς, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Τώρα πάει το προζύμι. Ναι, ήρθε η ώρα του προζύμιου μου. Ναι, είναι το προζύμι. Σε τούτο το κουπούι, όπως είπες, είναι εύκολο να σου δώσει ένα νέο προζύμι, άμα το χρησιμοποιήσεις. Τούτο. Διότι θα μείνουν υπολείμματα από μύκητες του παλιού προζυμιού και θα δουλέψει γρήγορα. Τούτο μπορεί να μείνει μέσα. Αν του βάλεις λίγο αλεύρι και ζυμώσεις το με λίγο νεράκι. Λίγο νερό, πρώτα να βάλω το αλεύρι, γύρω λίγο αλευράκι μέσα, να μου βγει γρήγορα προζύμι. Ναι. Τώρα θα του βάλεις γάλα, χλιαρό γάλα. Ναι. Διαλύουμε το προζύμι μαζί με χλιαρό κατσικίσο γάλα. Λίγο φίλες μου, με βιαστείτε. Πάει και λίγο αλεύρι μαζί, μέχρι να φουσκώσει το ζύμι μας. Θα ετοιμάσεις το προζύμι και το σουσάμι. Ναι. Θέλεις και νερό για να ζυμωθεί το... Όχι, είναι τα γαλένα τούτα. Γι' αυτόν τα λένε γαλένα. Οπότε άμα βάλεις όλο το γάλα θα είναι αρκετό. Ναι. Με βιαστείτε να βάλετε το γάλα όλο. Μόνο με γάλα ζυμώνονται τούτα. Και αναρί. Είπαμε το, γι' αυτόν τα λένε γαλένα. Σκέφτηκα τώρα ότι να ξαναφάω μαζί με βούτυρο και μαζί με χαλούμι. Άνοιξε η όρεξη μου. Τρέχουν τα σάλια μου. Πώς το έφα την προηγούμενη. Θα φάεις για το μεσημέρι νομίζω. Ναι, είναι που νομίζεις. Άμα έχεις έτσι ψωμί θέλεις άλλο φαΐ. Πάντως μου σκομυρίζω. Μαζί με λίγο χαλούμι ή λίγο βούτυρο. Απολαύσεις, Ναι. Φίλες μου, θέλει λίγα χέρια. Θέλει να είσαι λίγο γυμνασμένος. Μπορεί να γίνει στο μίξερ, στον κάτω του μίξερ, να ζυμωθούν. Τούτο είναι σκληρό, μπορεί να βάλουν το φτερό, ναι. Αλλά πρέπει να έχουν το ζυμωτήρι. Μπορούν να γίνουν σε μεγάλο ζυμωτήρι. Ναι. Όσοι δεν έχουν ζυμωτήρι, μπορούν να πάνε σε ένα φούρνο, να τους τα ζυμώσει και να τα φέρουν σπίτι να τα ψήσουν ή να τα ψήσουν εκεί. Υπάρχει και τούτοι πολλές κοπέλες, πάνε στο φούρνο, μπορεί ζυμωτήρι και κάνουν τη δουλειά τους. Ωραία. Αλλά όποιο θέλει μπορεί να κάνει και τη μισή δόση. Μα πολλά λίγο, να μην κάνεις 5, αφού γίνεται έναν ταψί. Και γυρώνε, φιώνα μου. Θέλουν Θα βάλεις άλλο καλά. Όχι, τελειώσε. Συνολικά, φίλες μου, επήρε περίπου κατά την ακρίβεια 380 ml. Διότι έχει και την υγρασία του που την αναρρεί. Ναι, καλή γυμναστική. Ναι. Άρα εξαρτάται και πώς η υγρασία θα έχει η μυζήθρα. Ναι. Και ζυμώνουμε και παιδευκούμαστε, να με φίλες μου. Εδώ κάνουμε γυμναστική τώρα. Κάνουμε μπράτσα. Μπράτσα. Δεν χρειάζεται γυμναστήριο. Για να μπορούμε να κρατούμε το μικρό εγγονό. Οπότε θέλει καλό ζύμωμα. Θέλει καλό, ένα δεκάλεπτο, έναν καλό ζύμωμα. Δεκάλεπτη γυμναστική και παραπάνω. Ακριβώς. Θέλει το ζύμωμα του. Είμαστε στην τελευταία φάση. Καλό ζύμωμα χρειάζεται το. Επομένως, φίλες μου, άμα δεν μπορείτε, έχει και ζυμωτήρκα. Στο χωριό έχω το ζυμωτήρι μου βέβαια, αλλά 1 κιλό δεν αξίζει τον κόπο. Να χάσεις την ευκαιρία της γυμναστικής. Έλα κοντά. Μα λένε ότι έπρεπε να πλάσει χέρια. Η γιαγιά μου έτσι λέει, άμα πιέναμε να αλλάξουμε λαλί μας, όχι, εμένα αλλάσσεται χέρκα, γιατί είναι διαφορετικές οι θερμοκρασίες των χεριών. Ας πούμε, τώρα εμένα είναι ζεστό. Να μπει αλλού που μπορεί να είναι κρυό και να μου χαλάσει, είχε βάση η κουβέντα. Γίνεται να μπει άλλη που κρύα τα χέρκα και να αρκέψει, να μου δημιουργήσει πρόβλημα στη ζύμη. Έτσι μας ελάλε. Και λοιπόν να αρκέψει να τελειώνει. Έκαναν τα σε μεγάλες σκάφες και έπιανα σε θκιό και ζυμώνα. Θυμούμε. Μοιράζαν την και ζυμώνα τη ζύμη, έκαναν τη σε 2 κομμάτια, έτσι ας πούμε που ήταν πολύ. Και η μια ζύμωνε που ποτσί και η άλλη ποδά. Είναι πιο εύκολο. Πάει πρώτο το κομμάτι, φίλες μου. Πάει και ο δεύτερο. Όχι, κάναμε τεστ. Τεστ κοπόσεως. Πράγματι, τεστ κοπόσεως.
Ναι, βαρετό, Μιχάλη, διότι είχε την αναρρή μέσα. Είναι ένα απλή ζύμη. Βαρετή ζύμη. Εσφιχτή. Πήγαινε και αναρρή. Άντε φίλες μου. Και έτσι θα τα φύγεις τώρα. Έτσι απλώς να βάλω σακουλάκι και να το σκεπάσω. Θα αφήσουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 10-15 λεπτά. Ναι. Άντε, βάλαμε και την πετσετούλα μας με άρωμα πασχαλινή. πασχαλινή. Πρέπει όλα να είναι πασχαλινά. Ωραία, να Όμορφα και αφήσουμε ωραία. λοιπόν τη ζύμη να ξεκουραστεί και θα πάμε. συνεχίσουμε. Ένα Πάμε να λεπτό. ετοιμάσουμε το σουσάμι. Ναι. Θα ετοιμάσουμε το σουσάμι τώρα. Ναι. Θα βάλει νερό να το Λίγο νερό, καλύψει. λίγο νεράκι, δεν το βάλουμε πολύ. Μάλιστα. Και να πάρει μία βράση. Μια βράση και σβήνουμε το και βάλουμε και το Το χυμό. λεμόνι πότε θα το βάλεις τώρα, από την ναι, αρχή. για να μείνει άσπρο. Βάλεις και καμιά κουταλιά χυμό Λεμονάκι. λεμονιού. Ναι. Ανακατεύεις το Χρειάζεται αυτή τη διαδικασία. για να κολλά το σουσάμι πάνω στα ψωμιά. Και ύστερα θα το βγάλω, θα το βάλω στο σουρωτήρι μας, θα το πλύνουμε με κρύο νερό και θα μπει στην πετσέτα. Θα τα δούμε όλα. Να τα δεις. Σβήνουμε το. Έχει πάρει λοιπόν μία βράση. Τέλειωσε. Σβήνουμε τη φλόγα. Πάει το σουσάμι σε σουρωτήρι. Βάζεις κρύο νερό. Ξεπλένω. Θέλουμε το υγρό για να κολλά πάνω. Θα πρέπει να το λάβας στην πετσέτα. Ναι, αφού τώρα να τα Πλάσουμε. πλάσουμε. Μείνουμε το παντού. Πάω σε μια πετσετούλα. Συνεχίζουμε με τη ζύμη μας, έχει ξεκουραστεί. Εν τω μεταξύ το φούρνο Ναι. το βάζω Τώρα θα τον ανάψουμε στους 40 μόνο. στο 40. 40-50. Εδώ πάνω. 40 ως το 50. Χωρίς αυτένει. Ναι, για να ζεσταθεί λίγο. Απλώς για να φουσκώσουν Να γρήγορα. βοηθήσει τα ψωμιά μας να φουσκώσουν. Βλέπω ήδη φούσκωσε. Βέβαια. Μιχάλη, δεν θέλει καθόλου αλεύρι. Οι αναλογίες, φίλες μου, είναι τέλειες. Άμα θέλουν μπορούν να το ζυγίσουν. Όποιος θέλει μπορεί να ζυγίσει τα κομμάτια, να τα βγάλει ίσα. Να ζυγίσει όλη τη ζύμη και μετά να διαιρέσει δια 5 και να δει πόσα γραμμάρια θα είναι το κάθε ψωμί του. Εντάξει, έτσι να τα πουλήσουμε. Αν στο σουσάμι είναι ένα, Ναι, από όλες τις πλευρές. από όλες τις πλευρές, να τα βάλετε, φίλες μου, έτσι, ώστε να με σειρά. Εργονομικά, όπως λέει ο Μιχάλης. Λίγο αραιά, γιατί να φουσκώσουσει. Όσο σισάμι σας μείνει, μην το πετάξετε, βάλτε το στο ψυγείο, γιατί μπορεί να το χρησιμοποιήσετε αύριο μεθαύριο ή στην κατάψυξη. Τώρα το ταψί μας θα πάει στον χλιαρόν φούρνο για να φουσκώσουν, για να μπουν όπως λέμε. Άρα Κόφκουμε θα το. κόβεις μέχρι κάτω από την γεύση. Ναι. Διότι τούτα μπορούμε να τα κάνουμε και παξιμάδια. Αυτά, φίλες και φίλοι μου, είναι τα γαλένα. Τα περίφημα καρπασίτικα γαλένα. Είδες τέχνες που σκέφτονταν οι παλιές νοικοκυρές να αξιοποιήσουν σαν το βέβαια, γάλα να που είχα. αξιοποιήσουν το γάλα τους. Είχε τούτη την εποχή, είχε και πολύ γάλα. Ναι. Θωρείς, κάνουμε τις φλαγούνες, είχε γάλα, είχε τύρι πολύ, ανάρι. Δεν έκαναν ολόχρονα τα γαλένα. Προς το παρόν. Έλα. Ο φούρνος μας στους 40 Κελσίου. Έτσι για να ψηθούν τώρα, για να φουσκώσουν. Ναι, δεν είναι για να ψηφίσουν. Μετά από σχεδόν 40 λεπτά έχουν φουσκώσει αρκετά. Άμα, Ψήλωσα, Απαναγία, μωρά γέρνε. καλή τσόρα χρυσή. Άντε, άψε το. Να θερμάνουμε το φούρνο στους 180. 180-185 περίπου, γιατί φίλες μου τούτα έχουν ζάχαρη μέσα και η υψηλή θερμοκρασία να τα αρπάξει γλύωρα. Μάλιστα, άρα 185 έβαλα σου το. Πού το Εντάξει, βάλες? 185 το. Ναι. Δε. Έχουν φουσκώσει αρκετά, γέμισε το ταψί. Είδες τα μικρά που ήταν, Ναι. και πώς θα γίνει κασί. Ο φούρνος έχει θερμαθεί λοιπόν στους 185 βαθμούς Κελσίου. Μπαίνουν στη μέση του φούρνου Και πάμε. και περιμένουμε. Θα τα παρακολουθούμε. Μετά από 10 λεπτά έχουν αρχίσει να παίρνουν χρώμα. Να γυρίσεις καθόλου το δίσκο μέσα έξω ή όχι. Νωρίς ακόμα. Νωρίς, εντάξει. Θα χαμηλώσουμε καθόλου τη θερμοκρασία. Πάρ' το στους 180, 185-180, επειδή έχουν ζάχαρη και κόκκινη ζούλη ώρα. Μπήκαν ωραία, να γίνουν αφράτα και να γίνουν και παξιμάδια αφράτα, όποιοι θέλουν να κάνουν. Είναι χαραγμένα, είναι εύκολο να κοπούν και να μείνουν μέσα στο φούρνο
Παίρνουν πολύ γρήγορα χρώμα. Γι' αυτόν αρχίσαμε 180-185. Και όχι 200 που αρχίζουμε συνήθως τα ψωμιά τα κανονικά. Α, μπράβο, διότι έχουν και ένα ποτήρι σχεδόν ζάχαρη μέσα. Παναγία μου, τι μυρωδιά. Στα 15 λεπτά πήραν αρκετό χρώμα και χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 170. Μπορούσε αμέσως να το πάρουμε στους 170, διότι η θερμοκρασία δεν πέφτει αμέσως. Μόλις μετακινήσουμε το δίχτυ θερμοκρασίας, πέφτει σιγά σιγά. Ακόμα λίγο και θα τα πάρουμε στους 150. Βλέπεις, δεν αναψαίνει η λάμπα, που σημαίνει δεν προσπαθεί ο φούρνος να ανεβάσει τη θερμοκρασία του. Που σημαίνει ότι είναι και περισσότερο τώρα από 170. Θα κατέβει σιγά σιγά. Και σιγά σιγά θα το πάρουμε μέχρι το 150. Προς το τέλος θα τα αφήσουμε στους 150 για να στραγγίσουν και εσωτερικά. Ο συνδυασμός... Είναι ώρα να γυρίσεις το δίσκο μέσα έξω. Ναι, να το γυρίσω. Λίγη ώρα, άτυψε ζήσαμε. Πάει ο δίσκος μέσα έξω. Είδες που άναψε η λάμπα τώρα. Τι ωραία. Α, είδες τη λάμπα που άναψε. Ναι. Πολλά ωραία. Και σε λίγο να το πάρουμε και 150. Μετά από 10-15 λεπτά το κατεβάσουμε κι άλλο. Σε 150 για να μην κοκκινήσουν περισσότερο εξωτερικά και να δώσουμε τον χρόνο να ψηθούν καλά και εσωτερικά. Στα 20 λεπτά έχουν πάρει αρκετό χρώμα, θα το χαμηλώσεις στους 150. Λοιπόν, ωραία, 150 τώρα. Και συνεχίζουμε, να μην είναι. Εσείς θα παρακολουθάτε το ψήσιμο και θα παίξετε με το δικό σας φούρνο, διότι κάθε φούρνος πολύ λίγο έχει μικροδιαφορές. Και όπως είπαμε, για σωστές ρυθμίσεις βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο, όχι πλαγίως. Έχουν περάσει 40 λεπτά, σαν να σβήσαμε εδώ. Έλα να δούμε. Τέλεια. Να κόψεις, φέρτα έξω, φέρτα έξω. Να τα βγάλουμε έξω. Φέρτα έξω να δούμε. Τέλεια, φίλες και φίλοι μου. Όχι, να βγάλουμε φωτογραφία. Παναγία μου. Εντόσο μαλακά που πρέπει να τα πιάσεις πάρα πολλά προσεκτικά. Πάρα πολλά προσεκτικά. Στη μετακίνηση μπορεί να σου σπάσουν. Ναι, πάρα πολλά μαλακά. Πάρα πολλά μαλακά. Πάρα πολλά μαλακά. Τα υπέροχα ψωμάκια μας, τα γαλατένα. Πώς τα λες? Ναι, από κάτω. Και από κάτω πολύ ωραία. Παναγία μου, αφράτα. Αφράτα. Κόψω ένα δάμε να δεις. Εντάξει. Α, Παναγία μου, τέλεια. Το φάμε τώρα με το βούτυρο. Τέλειο. Σου βγάλω μια φωτογραφία και να το φάμε γινονάτι. Θα το απολαύσω με βούτυρο. Η Ελίζα ετοιμάζει το μεσημεριανό. Εγώ όμως θα φάω ακόμη ένα κομμάτι από αυτόν το υπέροχο ψωμάκι μαζί με βούτυρο αλατισμένο. Άντε φίλες μου, και παξιμάδια. Το ένα ψωμί φαγώθηκε, θα κάνουμε και ένα παξιμάδια. Είναι ωραία, τι ωραίο. Κουκούλι. Αφρός, όπως λένε. Παρόλο που τα λυπάσαι να τα κάνεις παξιμάδια, διότι είναι εξαιρετικά. Φίλες μου, τα αφήνουμε να κρυώσουν, τα κόβουμε και μπαίνουν στο φούρνο να γίνουν παξιμάδια. Αν ήταν στο ξυλό φουρνό, ήταν να τα αφήσουμε μέσα. Πολλές φορές έτυχε να τα κάνουμε, να τα αφήσουμε μέσα και να πάμε μετά να τα πιάσουμε. Άτε. Αφήνουμε τα τώρα να γίνουν τα παξιμάδια. Δεν έχουν κίνδυνο να καούν. Μετά από 1,5 ώρα στους 100 περίπου βαθμούς Κελσίου. Αρχίσαμε με 120 και μετά έβαλαμε το 100, αλλά γυρίζουμε τα. Έτοιμα για τα παξιμάδια. Είναι Μιχάλη. Τελειώσαμε και τα παξιμάδια, θα τα σβήσουμε, θα τα φύγουμε μέσα ή ακόμα να τα αφήσω μέσα. Τι κάνετε ρε Μιχάλη, ποιο είναι να κουρέψεις τώρα? Όχι εμένα. Να τα φύγω μέσα ή να τα... Είναι έτοιμα, αν μπορεί να τα φύγεις και μέσα μπορεί να τα βγάλεις όλες. Για να δούμε. Ναι, είναι έτοιμα. Σπακόψε ένα. Τι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν μου αφήγεις τρίχα ρε. Ωραία. Κάντε τα, απολαύστε τα. Πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Είναι σαν φρυγανιά. Είναι η καλύτερη φρυγανιά. Εύγευστα και ωραία. Τρώγεται και μόνο του, τρώγεται και με τυράκι, τρώγεται και με χαλουμάκι, τρώγεται και με βούτυρο. Αλλά προς το παρόν θα το φάω μόνο του. Φίλες μου, δοκιμάστε τα, κάντε τα, απολαύστε τα και καλή συνέχεια.
Ναι, πες μου. Θέλω και εγώ μαρτυράδι. Τι θέλεις, παξιμάδι. Ναι. Εντάξει, να σου δώσω και εσένα. Φτιάξτε κι εσείς φίλοι και φίλες αυτά τα υπέροχα ψωμιά. Απολαύστε τα, γράψτε τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν γραφτήκατε ήδη. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Γαρένο, παξιμάδι Μιχάλη. Πολύ ωραία. Τι ωραία, Μιχαλάκη μου, δες τι ωραία. Μυρωδάτα, ωραία εμφάνιση, σισαμένα, εξαιρετικά. Δες τι ωραία ψωμάκια έχω γίνει. Πολύ Πολλά ωραία. πάρα πολλά ωραία. Θα αναφέρουμε τον μωρό που τον υπηαγωγείο και να τα απολαύσουμε. Πολλά ωραία. Ευκάλες φωτογραφία. Mm-hmm.